Με τίποτα. Για πάμε ξανά Πατζέρο να δούμε. Δεν το βλέπω πάλι να περνάει το Πατζέρο. Για να με γλώσσα. Διονύση μου με κάνεις ρόμπα. Εγώ τρώω κάτι πίσω για να περάσω δεύτερος. Δεν το βλέπω καλά. Θα βρει μπροστά η μάσκα μου, εδώ. Έλα. Εδώ βίντεο ντοκουμέντο. Άκου, κάτσε. Πέφτω, όλα. Ό,τι δεν το παίρνει. Το φτιάρι. Πάλι το φτιάρι. Πάλι πίσω. Όπα. Α, το φτιάρι. Όπα ρε. Όπως είσαι. Εκεί έχει πάτημα, βλέπεις. Το φτιάρι. Έφυγε να μάθεις που είσαι τα χέρια σαν τον Τζιμαρμάο. Η εξάρτηση πάνω στο χιόνι. Έτσι οδηγεί, για να δούμε. Και μετά γύρνα από εδώ με ένα χαμόγελο. Μάλιστα. Να φτιαρίσει. Κι άλλο κάτω, εκεί κάτω μας πιέσουν. Θα μάθεις όλα πάλι. Θα σου κάνω ίσωμα ρε για να περνάτε. Ναι ρε. Σου είπα κάτσε να πάω περαστά. Ας το πάμε. Δεν πάμε στο Ας το πάρει λίγο από εδώ. Ας πάρει λίγο από το αριστερό. Από το αριστερό πάρ' το εκεί. Να σου πω, εσύ περνάς στάκι πρώτος. Δεν έχει να περάσει άλλος, Όχι. Γι' αυτό θα μας και λέω, όχι θέμα κατεβείτε. Γιατί όπως... Για, να πέσεις, άστο, μην κάνεις τίποτα, άστο. Είναι αδιάβροχο το που χάνει. Φέρ' το πιάρε ρε. Φέρ' το, μπορεί να χρειαστεί κι άλλο, περίμενε. Θα το πάρουμε εμείς. Μπήκα τον κόλπο. Θα φεύγω εγώ πριν φύγεις. Είπα 3 λεπτά βίντεο, αμάν, έλεος πια. Εδώ θα μείνουμε. Θα σε περιμένω εγώ τώρα. Τακί, βγάλω τον κύριο και εκεί που μαζέψω κάτω πίσω, από κάτω, Δεν είχε τίποτα. Σιγά τον Νικολολίτη. Πιάσε πάνω στο ψαλίδια ρε. Έλα, και ο πισινός του Τάκη. Κάνε δύο. Έλα, Λεβεντή. Φύγε από εκεί, χαλά την εικόνα. Πίσω μία και πάλι. Εκεί πάμε πάλι. Έπαιξε στρώμα, εντάξει, μπράβο! Αριστερά! Όχι έτσι. Άμα ήθελες μην το καίγε. Ναι. Τι σε τελευταίο. Πάμε! Το τελευταίο σου εγώ μου! Δεν παθαίνει τίποτα. Σταμάτα και ξανά ξεκινά. Να τους δείξει. Δεν είπαμε κάτι, δεν πήγαινε να πάλι πλάκα έκανα. Κάνε μία πίσω. Κάνε πίσω, κάνε πίσω. Εντάξει, γεια σου. Έλα πίσω όπως είσαι. Κοίτα να έχουμε και μια φωτογραφία με ένα Άρα λάθος. και Πατζέρο. Κάρο. Έλα πίσω, κι άλλο. Όπα, εκεί όπως είσαι. Κάρο, έβαλες. Δευτέρα αργό. Και δώσει. Κάρο, έβαλες. Πάρε και σ' άλλο. Ο άνθρωπος πήγε να σε μιμήσει από τη μόνη.
Όχι κύριε, φοβάται και στο τρίγκι. Όπου πάει πάει. Ο άνθρωπος πήγε να σε μιμηθεί. Σταμάτησε και ξεκίνησε. Διονύση, τα βλέπεις, όπου κολλάς εσύ. Θα κρατάς εσύ τα χέρια μέσα γιατί θα τα χρειαστούμε. Ωραία, όπου κολλάει ο Διονύσης δεν κολλάει κανένας. Σταματάει το λάντα και ξαναξεκινάει. Σταματάει και ξαναξεκινάει. Βιτάρα, βιτάρα. Με τη μαγεία. Έβαλε τη διάρκα. Αέρας. Αέρας. Πάρω τηλέφωνο να γράφει από τώρα. Αέρας, πάρ' τηλέφωνο να γράφει. Τώρα που το κάναμε ίσιομα. Και ξανά άλλα κάτω. Εδώ. Μιλάτε, μιλάτε, αυτά θα γίνουν μοντάζ, θα κομπούνε. Θέλετε, το φτιάξουμε. Έχεις μάθει για το μοντάζ, ρε κερατά. Έβρισκα κάτω. Έβρισκε κάτω. Ναι, ναι. Τα ψαλίδια λίγο. Τα ψάρια. Ποιος είναι τώρα να? Ο Μούσιος. Ο Μούσιος. Πάρε η γιτάρα να δεις ζωή Δευτέρα ψήλωμα, τελείωσε. Ο άνθρωπος δεν σταμάτησε για να δει πώς ήταν το Διονύση. Σταμάτησε και ξεκίνησε. Αυτό έκανε. Δεν έκανε τίποτα σπουδαίο. να είμαι στην εκδρομή, να και λέω. Νομίζω ότι πρέπει να πας λίγο πιο μπροστά, δεν χωράνε. Ο τελευταίος σταματάει εδώ. Δεν πειράζει, άστονε. Άστονε να έχουμε λίγο θέμα. Πέρα έρχεται. Εντάξει. Έχει δύναμη αυτή, πολύ. Ναι, ναι, έχει δύναμη, πολύ. Αλλού τα ελικοπτεράκια μας λείπουν μόνο. Είχε παλιά τώρα. Τώρα θα έχουμε την παλιγούρη, λέω να ανέβω πάνω το βουνό και να σταματάω. Είσαι ο Λαντάς. Έχουν τραβήξει μπροστά. Το Λάντα θα σταματήσει εδώ είναι εντάξει, αλλά ο Γρηγόρης δεν έχει προφάτα για να. Πού είναι, δεν μπορεί να ξεκινήσει. Έλα καλό δε, στα μέρες βίντεο τραβάς. 8 λεπτά μέχρι τώρα. Δημήτρης με ασφάλτινα λάστιχα. Απλά πράγματα. Πολύ απλά. Κάνε κι άλλο, πού κάνε κάτω, Παναγιώτη. Εντάξει. Έλα, καλό τι, πάμε. Πατζέρο δεν είναι. Σταματάει και ξεκινάει το